Ακρίβεια. Στις ακρίβεια στον καιρό βλέπω ρούχο αστραφτερό. Κόστος γράφει 1.000 ευρώ. Δεν γαμιέται στον καιρό. Πάω βόλτα στο γιατρό, θέλω lifting στο λεπτό. Δύσκολο για να πληρώσεις. Τέλος πια οι άτοκες οι δόσεις. Euro αρχίζει στην TV, παίρνω LCD LG. Να κάτσω, να ταμπουρωθώ και να ξεχάσω τον καημό. Πού είναι το χρήμα το καυτό? Δεν έχω ούτε για ποτό. MySpace σκάω για να βρω κάτι πιο οικονομικό. Και σκάει μύτη ένα μωρό, όλο φωτιά, μα το Χριστό. Κανόνισα και να το δω. Ήταν μοσχάρι σιτευτό. Κι είχε ένα βίτσιο φοβερό, να μου σκαλίζει τον προκτό. Της έδωσα λίγο σανό, μπας κι ησυχάσει το χαζό. Αφήστε με, σας παρακαλώ, ένα κομμάτι ουρανό, να το μασίσω θέλω λίγο, ποτέ να μην το καταπιώ.